Ενώ οι φίλοι της ΑΕΛ τώρα απέναντι έχουν κάνει ένα ξέσπασμα. Δέστε εδώ η ατμόσφαιρα δημιουργείται απέναντι. Έτσι ξαφνικά θα λέγαμε, χωρίς ιδιαίτερο λόγο, ζεσταίνουν για τα καλά την ήδη πολύ καλή ατμόσφαιρα εδώ. Μπορούμε να δούμε κάποια πλάνα. Μαζί σας και πάλι φίλες και φίλοι στο Τσίριο στάδιο, φανταστική ατμόσφαιρα. Οι οπαδοί της ΑΕΛ έχουν κάνει το πρωτόγνωρο, το βλέπετε ήδη, με μεγάλα πανό, με χαρτάκια, με τα χρώματα της ομάδας τους. Είναι πραγματικά κάτι το εντυπωσιακό. Έχουμε συνηθίσει ατμόσφαιρες τέτοιες, αλλά αυτό που έχει γίνει απέναντι στα χέρια του Junior, η μπάλα για το πλάγιο. Μιχάλτσα. Και πάλι ο Junior σηκώνει την μπάλα πίσω, είναι η ευκαιρία για τον Κορίκο.